Hellcat. Unboxing, ladies and gentlemen, let's check it out. What do we have here? CMI AirPods Pro. Είναι όλα στα κινέζικα. Perfect. Ναι, και Xiaomi SI Assistant έχει. ANC για τηλέφωνα, αυτό δεν ξέρω τι είναι. Και πάντα και λοιπά. Έχει 3 κυρωτικά μικρόφωνα από ό,τι θυμάμαι. Ένα ωραίο manual και βλέπουμε τη θήκη μας. Βγάζουμε τη θήκη και μέσα βλέπουμε τα earbuds που έχει. Ένα καλωδιάκι Type-C, πολύ όμορφα, πολύ ωραία, και το φύλλο οδηγιών της GMI. AI Assistant, ok, υπάρχει εφαρμογή, παιδιά, θα τη δω και θα σας πω σε λίγο πώς λέγεται. Και για να δούμε τη θικούλα μας. Αυτά είναι. Ok. Δεν είναι βαριά, είμαστε κομπλέ, έχει 3 μικρόφωνα, 1, 2 και κάτω. Ήδη έχει ενεργοποιηθεί η τέτοια, η θήκη όπως βλέπετε, ανάβω σβήνει η ένδειξη. Πράσινο βλέπω. Από ό,τι ξέρω υποστηρίζει και ενσύρματη και ασύρματη φόρτιση. Έχουμε προετοιμάσει εδώ έναν το φορτιστή της Bluetooth, ας πούμε, περαιτέρω πράγματα. Μισό να του δώσω και λίγο δύναμη. Πρέπει να ανάβει το λαμπάκι. Προς παρόν δεν βλέπω κάτι. Ήρθε η ώρα για το τεστ της ασύρματης φόρτισης. Έχουμε ένα ασύρματο φορτιστή της Blitzwolf. Το κόλπο εδώ είναι το κουμπάκι μπροστά. Το βάζεις πάνω και δεν ξέρω γιατί δεν φορτίζει το συγκεκριμένο. Έχουμε ακόμα 2. Ένας είναι αυτός. Βλέπετε ότι φορτίζει, οπότε η ασύρματη φόρτιση λειτουργεί κανονικότατα εδώ. Και έχουμε ακόμα έναν απλό με
micro USB αυτή τη φορά. Οπότε το βάζω πάνω. Βλέπετε ότι φορτίζει. Θα τα πούμε σε λίγο με τον ήχο. Τη δοκιμή των ακουστικών των ZMI Perpods. Έτσι ακούγονται δυνατά. Και θα πούμε σε λίγο για τα ακουστικά κάποια πράγματα. Λίγα πράγματα για τα ακουστικά. Εδώ κάτω, όπως μπορούμε να δούμε, αν μπορείτε να δείτε εσείς, έχει ηχητικό feedback όταν το πατάς και μπορείς να κάνεις αλλαγές διπλώσεων κλπ. Υπάρχει μια εφαρμογή στην οποία θα σας την πω στα συμπεράσματα. Έχει 3 κυριωτικά μικρόφωνα, 1, 2 και 3, οπότε πιστεύω να είναι super. Και αυτά κανονικά με αλλαγές και μέσα από την εφαρμογή μπορείτε να ενεργοποιήσετε και το noise cancellation και αυτά θα σας πω σε λίγο ποια είναι η εφαρμογή αυτή. Εντυπώσεις. Super δυνατός ήχος. Μπορείς να βάλεις active noise cancelling, να κάνεις off cancelling, να βάλεις balance, να κάνεις equalizer, να βάλεις, γιατί έχει το ήχο, έχει ear detecting όταν βάζεις τα ακουστικά σου, έχει ηχητικό feedback. Όταν αλλάζεις για τραγούδι, wake up assistant, προφανώς είναι κινέζικο, οπότε wake up assistant μόνο κινέζικος για την ώρα. Οκ, δεν ξέρω αν γίνεται σε κάτι άλλο. Super ήχος, πάρτο. Το προτείνω ανεπιφύλακτα. Super ήχος. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Η εφαρμογή λέγεται ZMI ER από ό,τι θυμάμαι. Ψάξτε τη, κατεβάστε τη και ελέγξτε τα όλα από εκεί. Τα λέμε την άλλη φορά με κάτι πολύ δυνατό. Επίσης, αν σας άρεσε μην ξεχάσετε κάτι, ένα subscribe, ένα thumbs up και ένα share. Thank you very much. Θα βάλω κάπου στο βίντεο και μια φωτογραφία από την εφαρμογή. Ευχαριστώ.